Καλημέρα. Λοιπόν, Καλημέρα. τελικά δεν είναι τόσο ευνίδια η ανακοπή. Έτσι, Ναι, έτσι. όχι πάντα. Όχι πάντα. Όχι πάντα. Συχνά δίνει προδιαγραφικά σημάδια. Να πούμε για την αρχή ότι η καρδιακή ανακοπή τι είναι. Είναι η ξαφνική διακοπή της καρδιακής και της αναπνευστικής μας λειτουργίας. Δεν είναι και τόσο σπάνια, δυστυχώς. Μόνο το 8% των ανακοπών που συμβαίνουν εκτός νοσοκομείου τη βιώνει. Αλλά αυτός ο αριθμός ανεβαίνει στο 15 με 20% όταν υπάρχει εκεί κάποιος που γνωρίζει κάστα, πρώτες βοήθειες και κάνουν συμπιέσεις στο ΣΤΕΣ μέχρι να έρθει το ασθενοφόρο. Γιατί ο εγκέφαλος μας χρειάζεται μόνο 4 λεπτά χωρίς οξυγόνο για να πάθει μόνιμη βλάβη. Άρα 4 λεπτά κρίσιμα λεπτά. Μάλιστα. Ακριβώς. Μάλιστα. Οπότε ναι. ο λόγος της ανακοπής διαφέρει ανάλογα με την ηλικία. Δηλαδή σε ηλικίες κάτω από των 35 χρονών βλέπουμε νεαρά άτομα δυστυχώς που είναι και κάτι σοκαριστικό να παθαίνουν ανακοπή. Συνήθως αυτοί πεθαίνουν λόγω κληρονομικών παθήσεων της καρδιάς, όπου συνήθως υπάρχει οικογενειακό ιστορικό στην οικογένεια που πρέπει να ψαχθεί, ή άλλοι από μυοκαρδίτιδα. Σε άτομα πάνω από των 35 ετών αυξάνεται ο αριθμός των ανακοπών και αυτό οφείλεται στη στεφανία νόσο, δηλαδή στα εμφράγματα όταν φράσκουν οι αρτηρίες της καρδιάς μας. Τα προειδοποιητικά συμπτώματα τώρα που έχουμε αναφέρει στις μεγαλύτερες ηλικίες, εφόσον η πιο συχνή αιτία είναι το έμφραγμα, όντως κάποιες εβδομάδες κιόλας πριν κάποτε ή και την 24 ώρες πριν από την ανακοπή μπορεί να έχει κάποιος έντονο πόνο στο στήθος ή έντονη δύσπνοια. Λένε ότι οι άντρες συχνότερα εμφανίζουν τα συμπτώματα με έντονο πόνο, ενώ οι γυναίκες έχουν έντονη δύσπνοια χωρίς ιδιαίτερο λόγο. Σε νεαρά άτομα, τα προειδοποιητικά σημάδια που μπορεί να έρθουν και μήνες πριν είναι ευνίδια αλκοθυμικά επεισόδια, ιδιαίτερα όταν αυτά είναι κατά τη διάρκεια της άθλησης ή της έντονης προσπάθειας. Αυτό είναι ανησυχητικό και σίγουρα χρειάζεται ψάξιμο. Ξέρετε, πολλές φορές, όχι πολλές φορές, σχεδόν πάντα, λόγω, αν θέλετε, της καθημερινότητας, λόγω γιατί δεν πάει το μυαλό μας στο κακό, αγνοούμε. Λέτε ότι μπορεί να αθλούμε και εκείνη την ώρα, πόσες φορές είπαμε ότι χάθηκε κάποιος από καρδιακό, ενώ και μέσα στο γήπεδο. Τρεφόταν και μέσα στο γήπεδο, αθλητές μέσα στο γήπεδο. Και όλα αυτά. Δεν έχουμε μάθει σαν άνθρωποι να ακούμε το σώμα μας, να παίρνουμε τα μηνύματα που μας δίνει, όχι μόνο για την καρδιά, αλλά για οτιδήποτε μας συμβαίνει. Έχετε δίκιο. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι οι νέοι που αθλούνται να περνούν τον έλεγχο όπου ο ευτυχώς ζητά αυστηρό έλεγχο, δηλαδή όλοι οι αθλητές περνούν με έλεγχο τουλάχιστον καρδιογραφήματος. Τώρα σε πιο μεγάλες ηλικίες, που είναι και πιο πολλοί αριθμοί ανακοπών, πρέπει να έχουμε υπόψη τους παράγοντες κινδύνου. Δηλαδή κάποιος που έχει ζάχαρο, έχει πίεση, χολυστερόλη, καπνίζει, έχει παραπάνω πιθανότητες να πάθει έμφραγμα, άρα και ανακοπή. Οπότε είναι πολύ διαφορετικό κάποιος να πονάει το στήθος και να μην έχει τίποτα από όλα αυτά, να αθλείται, να μην έχει ποτέ συμπτώματα, και άλλο κάποιος να πονάει το στήθος με όλα αυτά που σας είπα. Εννοείται ότι πάντα είναι σωστό να το ψάχνουμε. Γιατρέ μου, επειδή ο πόνος στο στήθος είναι ένα χαρακτηριστικό σύμπτωμα, αλλά μπορεί κάποιος να πονέσει και από κάτι άλλο, ίσως ένα νευροκαβαλίκαιμα, μια κίνηση απότομη. Πώς το ξεχωρίζεις αυτό το πράγμα? Ο πιο ύποπτος για μας πόνος είναι όταν μας πει κάποιος ότι περπατάει, πάει να κουραστεί, πάει να κάνει άσκηση και νιώθει ένα βάρος στο στήθος, μια δύσπνοια έντονη. Μάλιστα. Και αυτό περνάει όταν σταματά να κουράζεται. Αυτό για μας είναι καμπανάκι, σίγουρα θέλει ψάξιμο. Το δύσκολο είναι στους διαβητικούς, γιατί οι διαβητικοί δεν έχουν τον κλασικό πόνο συχνά, οπότε εκεί πρέπει να είμαστε πιο καχύποπτοι και εμείς και οι ίδιοι βέβαια να ψάχνουν κάποια ενόχληση. Μπορεί ένας διαβητικός να πάθει έμφραγμα χωρίς να έχει τόσο έντονο πόνο όσο άλλοι. Τώρα, επειδή ρωτάει ένας φίλος εδώ της εκπομπής, αν ένα έφραγμα μπορεί κάποιος να το περάσει χωρίς να το αντιληφθεί ότι είναι έφραγμα? Συμβαίνει, ειδικά στους διαβητικούς. Μάλιστα. Τι είναι αυτό που θα έπρεπε να έχουμε σαν αρχή, αν θέλετε, έτσι ώστε να προλαβαίνουμε όλα αυτά? Γιατί μας έχετε πει και για την κληρονομικότητα, που είναι, αν θέλετε, και ανεπίτρεπτο να γνωρίζουμε την κληρονομικότητα και πάλι να μην πηγαίνουμε στο γιατρό. Βέβαια. Έχετε δίκιο, ναι.
Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε για τους εαυτούς μας είναι να μειώσουμε τις πιθανότητες. Δηλαδή, να σταματήσουμε το κάπνισμα. Ακούγονται κλασικά, το ξέρω, αλλά αυτά είναι τα κύρια. Να προσέχουμε διατροφή. Αν έχουμε χολυστερόλη, να παίρνουμε τα φάρμακα μας για την πίεση το ίδιο. Και εάν υπάρχει ιστορικό στην οικογένεια, καλό είναι εννοείται να μας βλέπει ένας γιατρός ανά κάποια διαστήματα. Ακόμα επειδή ρωτάμε και έχουμε και απορίες όλοι, μιλάμε για το τσιγάρο το κλασικό. Το ηλεκτρονικό τσιγάρο, το οποίο μπήκε στη ζωή μας τα τελευταία χρόνια και ως μόδα αλλά και ως ανάγκη, δεν ξέρω τι, αυτό επιβαρύνει το ίδιο? Μέχρι στιγμής τουλάχιστον έχει παρουσιαστεί ότι επιβαρύνει με την υγεία, αλλά ίσως λιγότερο από το κανονικό. Δεν σημαίνει βέβαια ότι πρέπει να το προτιμούμε. Ιδανικά πρέπει να διακόψουμε το κάπνισμα. Ξέρουμε ότι και τα δύο βλάπτουν την υγεία, ίσως το ηλεκτρονικό λιγότερο. Τώρα, επειδή υπάρχουν, γιατρέ μου, και κάποια άλλα συμπτώματα, κάποιος πονάει το χέρι του, κάποιος πονάει το λαιμό, το σαγόνι του. Αυτά είναι συμπτώματα που πρέπει να μας ανησυχήσουν? Έχετε δίκιο. Πολλές φορές βλέπουμε αυτά τα άτυπα, όπως τα λέγαμε, συμπτώματα. Όταν αυτά σχετίζονται με την κούραση, όπως είπαμε, μας ανησυχούν το ίδιο. Δηλαδή, μου έτυχε μια ασθενής να μου λέει: έχω ραντεβού στο γραφειοκρατικό για να δω γιατί πονάει η αγώνα μου. Ενώ όταν την έβαλα να περπατήσει, πόνεσε πάρα πολύ την ώρα και προφανώς είχε στενές αρτηρίες και ευτυχώς προλάβαμε το έμφραγμα. Ναι. Τώρα, χρειάζεται αυτό που πρέπει να κάνουμε οπωσδήποτε, και όταν λέμε πρόληψη σώζει ζωές, είναι να πάμε σε ένα γιατρό. Σε ποια χρονικά διαστήματα πρέπει κάποιος να πηγαίνει σε ένα καρδιολόγο για εξέταση? Είναι μια πολύ συχνή ερώτηση, δεν έχει κάποια πολύ σταθερή απάντηση. Εξαρτάται και από το αν έχει παράγοντες κινδύνου άλλους. Δηλαδή, μια οικογένεια η οποία έχει κληρονομικότητα, έχουν πάθει όλοι έμφραγμα στα 40, εννοείται θα μας έρθουν πολύ πιο νωρίς τα παιδιά, οι συγγενείς, θα παρακολουθούνται, θα παίρνουν την αγωγή για να προλάβουν τα εμφράγματα. Δεν υπάρχει κάτι σωστό και λάθος, αλλά θεωρώ ότι πάνω από 35-40 είναι σωστό να γίνεται ένας έλεγχος έστω στον προσωπικό γιατρό για να μας βρει ποια ρίσκα έχουμε εμείς οι ίδιοι για την υγεία και για ένα μελλοντικό έμφραγμα. Υπάρχουν κάποια σκορ που έχει βγάλει η Ευρώπη και η Αμερική, όπου μπορούμε να βάλουμε κάποια δεδομένα ανάλογα με τον άρρωστο, αν καπνίζει, πώς είναι η χολυστερόλη του, η πίεση του, και εκεί μας βγάζει ένα περίπου σε τι κίνδυνο βρίσκεται για τα επόμενα 10 χρόνια για έμφραγμα. Οπότε αυτά είναι σωστό να γίνονται με μια επίσκεψη στο προσωπικό. Ναι, αυτό που λέτε είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί είναι αυτό που λέμε πάντοτε με τις ηλικίες. Μα μόνο 30 χρονών ήταν. Γιατί έχει σημασία το τι δείχνουν οι αναλύσεις μας και εμείς, η ακτινογραφία γενικότερα της υγείας μας, αν θέλετε. Ακριβώς. Έχουμε δει εμφράγματα σε 27 χρονών, γιατί όλη την οικογένεια είχε θέματα. Ναι. Γι' αυτό είμαστε προσεκτικοί. Βλέπουμε το τι γίνεται. Πλέον είναι και πιο εύκολο σε αρκετές περιπτώσεις, αν όχι σε όλες, να ξέρουμε το τι γίνεται με την υγεία ολόκληρης της οικογένειας, για να μπορούμε σε αυτές τις περιπτώσεις να ενεργούμε έτσι προληπτικά, για να μην βρισκόμαστε μπροστά σε άσχημα γεγονότα. Γιατί καταλαβαίνουμε. Μια ερώτηση από φίλο της εκπομπής. Με πρόβλημα πίεσης, όχι μεγάλο πρόβλημα πίεσης, αλλά με το χαπάκι του ρυθμισμένο κανονικά, επιτρέπεται να ασκείτε? Βέβαια, ναι, θέλουμε να ασκείτε. Μάλιστα. Όταν η πίεση είναι ρυθμισμένη, θέλουμε να ασκείτε, γιατί αυτό εννοείται μειώνει τον καρδιαγγειακό κίνδυνο. Ακόμα και όταν κουράζεται. Δεν έχει σημασία. Ναι. Μάλιστα. Καμία. Σε λογικά πλαίσια, ναι. Τώρα, αν έχει συμπτώματα στην έντονη κόπωση, εννοείται πρέπει να το ψάξει αυτό. Αλλά θέλουμε και αυτούς που έχουν χολυστερόλη, αυτούς που έχουν πίεση, όταν είναι ρυθμισμένη η πίεση, θέλουμε να ασκείται ο άλλος. Ίσα-ίσα θα βοηθήσει να ρυθμιστεί ακόμα καλύτερα η πίεση. Είναι συγκεκριμένες οι περιπτώσεις που απαγορεύεται η άθληση και νομίζω ότι μην το βρίσκουμε δικαιολογία πλέον για όλα και να συμβουλευόμαστε τους ειδικούς. Κοίτα σε μένα. Εγώ δεν περνάω ούτε έξω από το γυμναστήριο, αλλά έχω τους λόγους μου. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατρέ μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την κουβέντα. Να είστε καλά. Δεν είσαι καλό παράδειγμα που το λες αυτό για την γυμναστική. Εντάξει, έχω αδυναμία. Τι να κάνω τώρα.
Θα το λύσω. Κοντά σας εδώ θα μάθω να πηγαίνω και γυμναστήριο.